Φίλες και φίλοι, γεια σας. Πάνος εδώ, ελπίζω να είστε όσο καλύτερα μπορείτε και το σημερινό επεισόδιο είναι αφιερωμένο σε ένα από τα πιο αγαπημένα μου άλμπουμς των τεράστιων Led Zeppelin. Κυκλοφόρησε σαν σήμερα 28 Μαρτίου του 1973. Ναι, έχουν περάσει από πάνω του 52 χρόνια ακριβώς, αλλά ακούγεται τώρα εν έτη 2025 σαν να μην έχει περάσει ούτε μέρα από πάνω του. Ήταν το πέμπτο τους άλμπουμ, αλλά πρώτο με κανονικό τίτλο και όχι 1, 2, 3 ή 4. Είναι το Houses of the Holy. Αυτό το άλμπουμ με το iconic αυτό εξώφυλλο, έτσι, με τα ξανθά παιδάκια, που δεν ξεχωρίζεις αν είναι αγοράκια ή κοριτσάκια, γιατί σε κανένα από αυτά δεν φαίνεται το πρόσωπό του, και που επιχειρούν έτσι να ανέβουν στην κορυφή ενός πολύ ιδιαίτερου υψώματος. Λοιπόν, είναι ένα άλμπουμ στιλιστική καμπή στον ήχο του συγκροτήματος. Ήταν ένα άλμπουμ στο οποίο δεν υπάρχει ο ηλεκτρισμός των δύο πρώτων άλμπουμς. Δεν μπορείς να πεις ότι υπάρχει το κλασικό και μεγαλοπρεπές στοιχείο του τέταρτου άλμπουμ, παρά μόνο ίσως η ποικιλομορφία του τρίτου. Ή θα μπορούσαμε να πούμε διαφορετικά ότι εδώ κατά κάποιο τρόπο ξεχνάμε τη folk, τα blues και το rock and roll, πιάνουμε την funk, αγγίζουμε τη reggae, γινόμαστε πιο πειραματικοί ως προς τη rock κατεύθυνση που θα ακολουθήσουμε, και ο τόνος της κιθάρας του Jimmy Page είναι κάπως πιο φωτεινός σε σχέση με τα προηγούμενα 4, χωρίς να σημαίνει ότι το Houses of the Holy δεν έχει τη δική του σκοτεινιά. Ένα άλμπουμ που στην εποχή του είχε μπερδέψει πολύ κόσμο, ως προς το ποια δηλαδή θα ήταν η πορεία που ήθελαν να κατευθύνουν τον ήχο τους οι Led Zeppelin. Μάλιστα ο τότε μουσικός τύπος το είχε έτσι υποδεχτεί με μέτριες κριτικές. Στην πορεία όμως των χρόνων το άλμπουμ πήρε τη θέση που του άξιζε, και μάλιστα από αρκετό κόσμο, όπως και στον υποφαινόμενο, θεωρείται ίσως το καλύτερο άλμπουμ των Led Zeppelin. Λοιπόν, το The Song Remains the Same είναι μεν ένα πολύ καλό opening track που δεν σε προδιαθέτει όμως για την ατμόσφαιρα που θα ακολουθήσει. Στη συνέχεια δύο τραγούδια που είναι από τα πιο αγαπημένα μου των Led Zeppelin. Πρώτα το The Rain Song, αυτό το απίστευτα ερωτικό κομμάτι με την Out of This World ενορχήστρωση, αδιανόητη ενορχήστρωση, έτσι, με τα έγχορδα, και στη συνέχεια το Over the Hills and Far Away, που ξεκινάει με μια έτσι ονειρική ακουστική session από τις κιθάρες του Jimmy Page, για να δυναμώσει στη συνέχεια έτσι και να γίνει πολύ πιο ηλεκτρικό και πολύ πιο heavy. Το Funky The Grunge είναι ένα από τα πιο παράδοξα, απρόβλεπτα και offbeat Led Zeppelin τραγούδια. Θα μου θυμίζει για πάντα James Brown και Get Up Afila και Sex Machine Man. Έχει απίστευτο groove, απίστευτο ρυθμό, όπως και το Dire Maker, το δεύτερο κομμάτι της δεύτερης πλευράς, που συνδυάζει τη reggae με το doo-wop των 50s. Μάλιστα τα δύο τελευταία τραγούδια, στα τελευταία δύο αυτά κομμάτια δεσπόζει η ιδιοφυΐα του Bonzo, καθώς ήταν και τα δύο δικές του ιδέες. Το Dancing Days, το opening track της δεύτερης πλευράς, είναι απλά ok. Το No Quarter είναι εκπληκτικό, πολύ ιδιαίτερο και σκοτεινό, και έτσι και με αρκετά ηλεκτρονικά εφέ. Και βέβαια το closing track The Ocean είναι και αυτό καταπληκτικό κομμάτι και πολύ ρυθμικό. Overall, σε πολύ μεγάλη φόρμα οι κύριοι Robert Plant, Jimmy Page, John Paul Jones και John Bonham έδωσαν ένα από τα πιο ποικιλόμορφα άλμπουμς της rock μουσικής. Είναι από τα άλμπουμς που απολαμβάνω κάθε φορά ολόκληρο.
Δεν θα το ξεκινήσω ποτέ από τη μέση, δεν θα το παρατήσω ποτέ πριν ολοκληρωθεί και η τελευταία του νότα. Δεν έχω να πετάξω τίποτα από αυτό. Στο ranking που είχα κάνει για τα albums των θρυλικών Zeppelin προαμνημονεύτων ετών, το είχα τοποθετήσει στην κορυφαία θέση και εμένω ακόμα στην απόφασή μου αυτή. Είναι ένα σχεδόν τέλειο άλμπουμ. Houses of the Holy.